Παύλος, και πραγματικά με το έξυπνο σου. Και πραγματικά κακός που δεν είναι εδώ η Ελίνα Μαρίλη. Πραγματικά θα αναδείκνει αυτό το θέμα. Η Ελίνα Μαρίλη μπορεί να μην είναι εδώ στο καναπέ αυτό, αλλά είναι εδώ νοερά, όπως είναι κάθε Σαββατοκυριακό. Και βιντεϊκά. Έχει αλλάξει στυλ και look. Αλήθεια. Ναι, και είναι παιδιά θεά η Ελίνα Μαρίλη πια. Η Ελίνα Μαρίλη, λοιπόν, με την ειδική στα οπτικά κυρία Εύα Μεταξά, σας δίνει συμβουλές τώρα που είναι η εποχή, πώς θα διαλέξετε τα κατάλληλα γυαλιά ηλίου για σας. Ευχαριστούμε, Παυλούκο, αύριο με την νίκη. Γεια σας, τα λέμε αύριο. Γεια σας. Γνωρίζετε ότι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία επάνω μας για να γοητεύσουμε είναι τα μάτια μας? Ποια όμως είναι τα κατάλληλα γυαλιά για τον κάθε τύπο προσώπου? Σε αυτό θα με βοηθήσει σήμερα η ειδικός στα οπτικά Εύα Μεταξά. Για ένα τριγωνικό πρόσωπο, ποιο είναι το κατάλληλο γυαλί? Λοιπόν, για ένα τριγωνικό πρόσωπο θα χρησιμοποιήσαμε ένα οβάλ γυαλί, γιατί θα βοηθήσει αυτό το πρόσωπο να καλύψει στο πλάι κάποιες περιοχές που το κάνουν πιο μακρόστενο. Για το οβάλ πρόσωπο θα είναι καλύτερο να επιλέξει κανείς ένα πιο τετράγωνο σχήμα, γιατί θα το δημιουργήσει ζυγωματικά στα σημεία που ουσιαστικά δεν έχει. Και έτσι θα καλύψουμε την ατέλεια. Και θα είναι πιο αρμονικό όλο το σχήμα του προσώπου. Κατά έναν τρόπο θα το γεμίσουμε. Τώρα, αν το πρόσωπό μας είναι τετράγωνο, πώς μπορούμε ουσιαστικά να καλυτερεύσουμε τις γωνίες μας? Επειδή, όπως είπα, το τετράγωνο πρόσωπο έχει πολλές γωνίες, είναι καλό να του προσθέσουμε κάποιες καμπύλες στο γυαλί, πιο ομαλές, έτσι ώστε να μην φαίνεται και τόσο σκληρό το πρόσωπο. Οπότε αυτό μπορούμε να το επιτυχάνουμε με μία μάσκα, έτσι που έρχεται πιο ομαλά στο πρόσωπο και έχει και κάποιες καμπύλες και θα έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Έχουμε λίγο παραπάνω κιλά και το πρόσωπό μας είναι αρκετά στρογγυλό. Χρειαζόμαστε βοήθεια για το ποιο είναι το κατάλληλο γυαλί να μας κολακεύσει. Σε αυτή την περίπτωση, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να διαλέξουμε ένα μεγάλο γυαλί που να μας γεμίζει το πρόσωπο, έτσι ώστε να φαίνεται αρμονικό το αποτέλεσμα. Μια μεγάλη μάσκα που θα έρχεται ψηλά και χαμηλά και που θα αφήνει εδώ περιθώριο, έτσι ώστε να είναι αρμονικό όλο μαζί στο πρόσωπο. Λοιπόν, ένας άλλος τρόπος για να καλύψουμε κάποιες ατέλειες στο πρόσωπο είναι να έχουμε χρώμα στο γυαλί. Αυτό φέτος είναι και πολύ εύκολο, γιατί υπάρχουν πολλά χρωματιστά γυαλιά, είναι πολύ της μόδας το χρώμα. Οπότε κόκκινα, κίτρινα, μπλε, διαλέξτε ό,τι θέλετε. Τώρα, Εύη μου, αν πραγματικά στο πρόσωπό μας έχουμε μία μύτη, η οποία είναι λίγο μεγάλη, σε αυτή την περίπτωση ποιο γυαλί θα έπρεπε να χρησιμοποιούμε? Σε αυτή την περίπτωση καλό είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει πιο φαρδιά μύτη ή κάποιο κοκαλάκι στη μύτη να βάλει γυαλί το οποίο να έχει μεγάλο άνοιγμα, έτσι ώστε να μπορέσει να κάτσει καλύτερα στο πρόσωπο και να του καλύψει και αυτή την ατέλεια. Αυτό το γυαλί, σε ποιο πρόσωπο ταιριάζει? Αυτό το γυαλί, παρόλο που είναι μεγάλο, δεν είναι ανάγκη να το βάλει ένα μεγάλο πρόσωπο. Έχει πολύ ωραία καμπύλη και μπορεί να το βάλει και ένα πρόσωπο το οποίο έχει μεγάλο κούτελο. Αντίθετα, για ένα πιο μικρό μέτωπο θα χρησιμοποιούσαμε ένα γυαλί το οποίο απλά να καλύπτει τη γραμμή των φρυδιών, να μας αφήνει ελεύθερο το υπόλοιπο κομμάτι, το οποίο είναι όμορφο και θέλουμε να τονιστεί. Ένα από τα πιο σημαντικά σημεία είναι ποιους φακούς θα πρέπει να διαλέξουμε ώστε να προστατεύσουμε σωστά τα μάτια μας. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι. Και ακόμα πιο σημαντικό είναι να ξέρει ο κόσμος ότι δεν έχει σημασία αν θα πάρει ανοιχτόχρωμο ή σκούρο φακό. Τα γυαλιά έχουν όλα τα φίλτρα τους, εάν είναι προμηθευμένα από οπτικό κατάστημα. Εφόσον ο πελάτης έχει αγοράσει κάτι από οπτικό κατάστημα, δεν έχει τίποτα να φοβάται. Τώρα, το θέμα της σκίανσης είναι ένα άλλο θέμα. Υπάρχουν άνθρωποι που τους βολεύουν τα ανοιχτά χρώμα γυαλιά, υπάρχουν άνθρωποι που τους βολεύουν τα σκούρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος που θα πάρει τα πιο ανοιχτά γυαλιά δεν θα προστατεύει και τα μάτια του. Το φετινό καλοκαίρι, ποια γυαλιά είναι στη μόδα? Όπως και πέρυσι συνεχίζει η τάση της μόδας που θέλει τα γυαλιά μεγάλα. Τα σχήματα όμως είναι και τετράγωνα και στρογγυλά. Υπάρχουν πάρα πολλά ωραία χρώματα που είναι φέτος στη μόδα. Κόκκινα, τυρκουάζ, τα χρωματιστά. Γενικά. Όλα τα χρώματα λοιπόν. Γενικά τα χρωματιστά γυαλιά είναι στη μόδα. Το άσπρο μαύρο είναι φέτος πολύ στη μόδα στα γυαλιά, όπως αυτό εδώ το γυαλάκι που έχει άσπρους βραχίονες και μαύρο μπροστά. Επίσης στη μόδα είναι πάρα πολύ τα στρας, τα οποία τα έχουμε σε μάσκες, σε μεταλλικούς σκελετούς, σε κοκάλινους σκελετούς, στο φακό. Υπάρχουν γενικώς παντού. Όπως επίσης δίνουν και μια λάμψη. Ναι. Όπως επίσης ωραία λάμψη στο πρόσωπο δίνει και ο καθρέφτης ο φακός, που αυτό μπορεί να είναι σε ασημένιο ή σε χρυσό και φωτίζει και αυτό πολύ το πρόσωπο. Τελικά είναι σωστό αυτό που λένε πρόσεξέ το σαν τα μάτια σου. Γι' αυτό φροντίστε τα και στολίστε τα σωστά. Από μένα, γεια σας. Ναι, γιατί τη βλέπω και
φοράει το γυαλί και λέω θα κρύψεις τώρα το μάτι σου. Λίνα, αλλά η Λίνα όχι, είναι πιο γάτα και το έβγαλε τελευταία στιγμή το γυαλί και μας έκλεισε το μάτι. Λοιπόν, και από τα μάτια της Λίνας πάμε σε ένα άλλο ζευγάρι καταπληκτικά μάτια, τα οποία δεν είναι μόνο μάτια. Συνοδεύονται και από υπέροχα κόκκινα μαλλιά, πολύ ταλέντο και στην ηθοποιία και στο χορό και πάρα πολύ χιούμορ. Η υπέροχη Ευελίνα Παπούλια, μες στην καλή χαρά! Τι κάνουμε, δεν σηκωθήκατε. Eurovision μέρα, φίλοι. Πολύ ωραίο αυτό.